Ακούστε αυτό το φύλλο. Τόσο τραγανή μπουγάτσα δύσκολα βρίσκεις ακόμα και σε μπουγατσάδικο. Ακούτε κράτ. Και πόσο αφράτο είναι. Το καλύτερο, φτιάχνετε στο σπίτι με ελάχιστα υλικά. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του τη Λίζα και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτό εδώ το αριστούργημα αλμυρή μπουγάτσα. Και για να μην πολυλογούμε πάμε να σας πω γρήγορα τα υλικά, να ξεκινήσουμε για να την απολαύσουμε. Φύγαμε. Για τη σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε μία συσκευασία φύλλα κρούστας, 12 φύλλα, 300 γραμμάρια φέτα, 200 γραμμάρια κασέρι, 100 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος, 100 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 2 κρόκους αυγών, 600 γραμμάρια γάλα πλήρες, μοσχοκάριδο προαιρετικά, πιπέρι, αλάτι και λαδάκι για τα φύλλα μας. Αυτά είναι τα υλικά μας. Για να ξεκινήσουμε πρέπει να φτιάξουμε πρώτα την μπεσαμέλ. Σε ένα κατσαρολάκι μικρό βάζω 100 γραμμάρια βούτυρο και αφήνω να λιώσει. Αφού έχει λιώσει το βούτυρο βάζω μέσα 100 γραμμάρια αλεύρι και αρχίζω και το δουλεύω. Κατεβάζω λίγο τη θερμοκρασία και φτιάχνω την μπεσαμέλ. Απλά αυτή η μπεσαμέλ που θα φτιάξουμε πρέπει να είναι λιγάκι σφιχτή, γιατί είναι ουσιαστικά η βάση της γέμισης για την μπουγάτσα μας. Ψήνουμε περίπου 1 λεπτό το αλεύρι μαζί με το βούτυρο για να μην μυρίζει αλεύρι μετά η γέμισή μας. Κατεβάζω ακόμα τη θερμοκρασία, το μάτι και αρχίζω και προσθέτω σταδιακά το γάλα. Βάζω μία ποσότητα μικρή, δουλεύω, ανακατεύω για να σπάσω τους βόλους. Μόλις πίζει προσθέτω κι άλλο. Συνήθως βάζουμε για 100 γραμμάρια βούτυρο και 100 γραμμάρια αλεύρι, βάζουμε 1 κιλό γάλα. Αλλά τώρα εμείς θέλουμε μία μπεσαμέλ λιγάκι πιο σφιχτή από ό,τι κάνουμε για άλλα φαγητά. Το μυστικό είναι να βγάζουμε κατά διαστήματα την κατσαρόλα από το μάτι, να το ανακατεύουμε εκτός φωτιάς, να σπάμε τους βόλους. Προσθέτω κι άλλο γάλα. Δείτε πως έγινε η κρέμα, βλέπετε, δεν έχει βόλους καθόλου. Και βάζω το τελευταίο γάλα
Ανακατεύω καλά και βάζω πάλι στη φωτιά για να πάρει μία βράση. Δείτε πώς έχει γίνει η μπεσαμέλ, δεν έχει ούτε ένα σβόλο. Αυξάνω λίγο την θερμοκρασία και τώρα περιμένω να πάρει την πρώτη βράση και είναι έτοιμη η μπεσαμέλ. Δείτε, κρέμα. Αυτό είναι το μυστικό, να ξέρετε να αλλάζουμε συνέχεια την θερμοκρασία, να μην το κρατάμε συνέχεια στη φωτιά, να τα βγάζουμε, να το σπάμε εκτός φωτιάς και ύστερα το ξαναβάζουμε πάλι πάνω στο μάτι. Βλέπετε ότι αρχίζει και κοχλάζει. Είναι έτοιμη η κρέμα. Κλείνω τη φωτιά, αφήνω λίγο ακόμα πάνω στο σβησμένο μάτι. Μεταφέρω την μπεσαμέλ σε μπολ για να κρυώσει λιγάκι. Αφήνω λίγο την κρέμα πάνω στο τραπέζι να κρυώσει πριν της προσθέσω τα τυριά. Τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στον αέρα. Αφού έχει κρυώσει λίγο η κρέμα μου, σπάω μέσα τη φέτα. Προσθέτω το κασέρι. Ανακατεύω λίγο. Από αυτή την ποσότητα που σας δίνω και τη γέμιση αλλά και τα φύλλα θα βγουν 2 μπουγάτσες. Έβαλα πρώτο τα τυριά, σε περίπτωση που ακόμα είναι λιγάκι ζεστή η κρέμα, να κρυώσει εντελώς για να μπορέσω να βάλω τους κρόκους αυγών. Ανακατεύω τους κρόκους και τους βάζω μέσα. Πιπέρι, φρέσκο τριμμένο, μαύρο. Προαιρετικά μοσχοκάριδο. Και λίγο αλάτι, προσοχή με το αλάτι γιατί η φέτα και το κασέρι είναι αλμυρό. Ανακατεύω όλο. Και είναι έτοιμη η γέμιση. Και πάμε να στήσουμε την μπουγάτσα μας. Δοκιμάζετε αλάτι, φυσικά. Μια χαρά, δεν χρειάζεται παραπάνω. Και συνεχίζουμε. Και ξεκινάμε, παίρνω το ένα φύλλο, λίγο λάδι, παίρνω το δεύτερο,
Επίσης λαδάκι. Τρίτο. Τέταρτο. Πέμπτο. Το έκτο φύλλο το διπλώνω στα 2 και στα 4. Λοιπόν, και έτσι έχω επιπλέον 4 φύλλα, τα οποία βάζω στο κέντρο και πάνω από αυτό το φύλλο που έχουμε διπλώσει βάζουμε τη γέμιση, τη μισή γέμιση από αυτά που έχουμε φτιάξει. Σας είπα ότι θα μας βγουν 2 μπουγάτσες. Απλώνουμε. Γιατί κάναμε αυτό, άλλο ένα μυστικό, για να μην τρυπήσει. Αφού έχουμε απλώσει, είδατε που απλώνω, στο σημείο, στο φύλλο που έχουμε διπλώσει στα 4, ομοιόμορφα, και παίρνω λίγο λαδάκι, επίσης λαδάκι, και κάνουμε ένα φάκελο. Παίρνω μία λαμαρίνα, τη στρώνω με αντικολλητικό χαρτί και πάνω σε αυτό, έτσι όπως είναι η μπουγάτσα, τη βάζω ανάποδα. Δηλαδή με το κλειστό μέρος από κάτω. Και πάμε να φτιάξω και τη δεύτερη. Και αρχίζουμε και κάνουμε και το δεύτερο με το ίδιο τρόπο. Δουλεύουμε γρήγορα για να μην στεγνώσουν τα φύλλα. Για να μην ξεραθούν. Βάλαμε και το έκτο φύλλο το διπλώνουμε, 1 και 2 και βάζω στο κέντρο. Βάζω τη γέμιση. Την απλώνω. Και διπλώνουμε. Φτιάχνουμε ένα φάκελο. Δεν το πιέζουμε με τα δάχτυλα για να έχει αέρα, να ψηθεί και να είναι τραγανό. Και με το ίδιο τρόπο, με κλειστό, το βάζουμε πάνω στη λαμαρίνα. Και για έξτρα κρατσανιστό αποτέλεσμα βάζω λίγο λάδι από πάνω.
απλώνω με πινέλο. Και πάμε για να το φουρνίσουμε. Μπαίνει στο φούρνο στο μεσαίο ράφι, 180 βαθμούς στον αέρα, 35 λεπτά. Καλή μας επιτυχία. Η ώρα και ελάτε να το βγάλουμε. Οπα, τη φτιάξαμε. Τη φτιάξαμε. Και πάμε να τη βγάλω. Δείτε αριστούργημα. Δείτε και ελάτε τώρα να την κόψουμε, την μπουγάτσα αυτή. Ακούτε κράτ. Και πόσο αφράτο είναι. Δείτε. Και ελάτε τώρα να δούμε τι φτιάξαμε. Δείτε. Και φυσικά κόλλα 5 Αλβίνα και κόλλα 5 Αλβίνα και μπράβο και έβγε και για υγεία στα χέρια σου, μου, σας, γενικά. Τι φτιάξαμε πάλι παιδιά, τι φτιάξαμε και πόσο γρήγορα το φτιάξαμε, δηλαδή στο πιτς φιτίλι, παπ, στο πατ κιούτ. Και τι είναι αυτή? Μπουγάτσα αλμυρή, καταπληκτική, καταπληκτική. Δεν μπορώ να σας περιγράψω το άρωμα, δηλαδή μου έχει σπάσει τη μύτη και δεν μπορώ να το φάω, μου το κατάλαβες. Δεν μπορώ, δεν κάνει, αλλά δεν πειράζει, θα το απολαύσουν τα παιδιά. Αύριο ο γιος μου ο μικρός έχει γενέθλια και θα έρθει τώρα να το πάρει και θα κεράσει τους φίλους του και να μου ζήσει, να τον χαίρομαι. Κλείνει τα... Σήμερα συνειδητοποίησα πόσο χρονών πίσω τον έχω γεννήσει, 36 χρόνια. 36 χρόνια. Και είναι σαν χθες. Δεν ξεχνιούνται αυτές οι στιγμές. Είναι η ζωή ολόκληρη, η ζωή όλη είναι η γέννα ενός παιδιού, ειδικά αν είναι με φυσικό τοκετό και το βλέπεις όλα και το νιώθεις όλα. Εντάξει, κάθε γυναίκα έχει τη δική της ιστορία. Λοιπόν, οπότε εγώ σας λέω τη δική μου. Δεν ήταν από τις εύκολες γένες, καθόλου εύκολη γέννα δεν ήταν. Παρ' όλα αυτά ήταν η πιο γλυκιά, η πιο
σπουδαία, η δεύτερη σπουδαία, γιατί ο μεγάλος ο γιος μου γεννήθηκε 5 χρόνια πριν, δηλαδή ήταν 5 χρονών ο μεγάλος, ο Περατέρ, και μετά γέννησε αυτό. Αυτά είναι τα 2 πιο σπουδαία πράγματα που έχω κάνει στη ζωή μου. Τα πιο σπουδαία. Αλήθεια σας λέω. Κατάφερα πολλά πράγματα, αλλά αυτό που έκανα είναι το πιο σπουδαίο που κατάφερα. Και λέω ευχαριστώ στον Θεό που με αξίωσε να το κάνω στην ηλικία που ήταν να το κάνω τέλος πάντων, και δηλαδή με προστάτεψε από όλες τις αναποδιές και είμαι ευγνώμων. Να μου ζήσει λοιπόν, να σας ζήσουν τα δικά σας τα παιδιά, να τα χαίρεστε, τα εγγονάκια σας, τα παιδιά σας, και να χαίρεστε τους εαυτούς σας, εσείς οι ηρωίδες, οι σύγχρονες που καταφέρατε τόσα πολλά πράγματα. Λοιπόν, και γυρνάμε στην υπέροχη, τραγανή, κρατσανιστή, πεντανόστιμη, αρωματική και μυρωδάτη μπουγάτσα με τυρί. Ναι. Φτιάξτε την και θα με θυμηθείτε. Είδατε ότι η διαδικασία ήταν πάρα πολύ γρήγορη. Λοιπόν, απλά στη συσκευασία, ενώ σας γράφω 12 φύλλα στην συσκευασία που είναι φύλλα κρούστας, εμένα ήταν 11, οπότε μία ήταν 6, δηλαδή 5 φύλλα και έκτο ήταν διπλωμένο, και η δεύτερη ήταν 4 φύλλα και 5η διπλωμένη. Εντάξει, δεν χάλασε και τίποτα. Λοιπόν, και έτσι μπορείς να κάνεις και αλλιώς μπορείς να κάνεις. Απλά σας λέω, συνήθως είναι 12 φύλλα, συνήθως. Αλλά αυτά πάνε με κάτι γραμμάρια, τα ζυγίζουν. Τέλος πάντων, next time. Ποια είναι τα... πάμε να πούμε για τα τυριά. Συνήθως το φτιάχνουν με φέτα μόνο. Αλλά φτιάχνουν και με κάποια άλλα τυριά. Εγώ θεώρησα ότι το κασέρι είναι το πιο κατάλληλο τυρί να το συνδυάσω με φέτα. Επίσης, πάρα πολύ καλό για πιο ήπιο αποτέλεσμα είναι να βάλετε μαζί με τη φέτα ανθότυρο. Έτσι, επειδή το ανθότυρο είναι ουδέτερο τυρί, δεν είναι αλμυρό καθόλου, ισορροπεί πάρα πολύ τη γεύση και βγαίνει πάρα πολύ ωραίο. Εγώ θέλησα να το κάνω με κασέρι. Από εκεί και πέρα παίζετε με τυριά, με οποιαδήποτε ελληνικά τυριά, έτσι. Λοιπόν, και τη φέτα μην την ξεχάσατε, μην την παραλείψετε τη φέτα, είναι κούκλα. Λοιπόν, αυτά είναι τα τυριά. Τώρα μπορείτε να παίξετε με 3 τυριά και με 4 τυριά, γιατί όχι. Και αυτό που πρέπει να κάνετε είναι την μπεσαμέλ που θα φτιάξετε, να μην τη φτιάξετε αραιά. Να είναι λίγο πηχτή, έτσι. Αλλά να παραμείνει κρέμα, όχι στόκος. Και είδατε πώς το έκανα, δεν χρειάζεται. Κάθε μια από εσάς φτιάχνει τουλάχιστον 2 φορές την εβδομάδα την μπεσαμέλ, αν όχι 2, μία φορά οπωσδήποτε. Λοιπόν, οπότε ξέρετε πώς φτιάχνετε. Απλά ένα μυστικό, το οποίο είναι για πετυχημένη υφή, είναι αυτό, να παίζουμε με φωτιά. Κατεβάζουμε, ανεβάζουμε, βγάζουμε από το μάτι, βάζουμε πάνω στο μάτι, είναι λίγο παιχνίδι, αλλά το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ ωραίο, δηλαδή έχετε ένα βελούδο για σάλτσα και χωρίς βόλους τίποτα. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα μυστικό. Το δεύτερο μυστικό, την ώρα που βάζετε φύλλα και τα αλήφετε, τα ψεκάζετε ή ρίχνετε λιγάκι λαδάκι και τέτοια, να μην πατικώνετε τα φύλλα, να έχουν αέρα μεταξύ τους για όταν ψήνονται, να εισχωρεί ο ζεστός αέρας και να είναι έτσι όπως γίνανε, βλέπετε. Είναι απίστευτη η μπουγάτσα. Λοιπόν, και πολύ αφράτη, πάρα πολύ αφράτη και πολύ κρατσανιστή.
Ακούτε? Λοιπόν, και μην την πατικώνετε, να την αφήνετε ελεύθερη, να έχει αέρα και επίσης αυτό που για επιπλέον, για έξτρα κρατσανιστό αποτέλεσμα, να την περάσετε λιγάκι με λαδάκι πριν το βάλετε στο φούρνο. Εννοείται ότι θα βάλετε χαρτί, αντικολλητικό χαρτί πάνω στη λαμαρίνα, για να μην σας κάνει χάλια, γιατί μου βγήκε το τυρί, λογικό είναι. Δεν βγαίνει μόνο αν θα το κάνουμε παραπάνω φύλλα, έτσι. Αλλά παραπάνω φύλλα γίνεται πλέον τυρόπιτα, δηλαδή τη δαγκώνεις και ενώ εδώ, ας πούμε, τη δαγκώνεις και νιώθεις είναι αφράτη. Λοιπόν, το φύλλο πήρα ένα απλό φύλλο από τον Σκλαβενίτη, δεν είναι μάρκας και μου βγήκε καλό. Είναι πρώτη φορά που παίρνω κρούστας από εκεί. Έχω πάρει σφολιάτα, έχω πάρει χωριάτικο, εντάξει, αλλά την κρούστας δεν έχω ξαναπάρει, είναι πρώτη φορά που παίρνω κρούστας από εκεί και εντάξει, συμπαθητικό, εντάξει, μην τρελαθούμε, δεν είναι ότι καλύτερο, πιστεύω ότι όλοι το κάνουν καλύτερα. Το ίδιο, εκεί που υπάρχει θέμα είναι στις φωλιάτας, κάποιοι το κάνουν καλά, κάποιοι είναι με μαργαρίνη, κάποιοι το κάνουν λίγο, τέλος πάντων, εκεί διαφέρει, ενώ κρούστας νομίζω είναι περίπου το ίδιο σε όλες τις εταιρείες εννοώ. Λοιπόν, αυτό είναι για το φύλλο. Μετά, νομίζω σας τα είπα όλα. Δεν έχει και πολλά να πεις, ούτε πολλά να αλλάξεις. Είναι μια συγκεκριμένη. Κάποιες συνταγές είναι παραδοσιακές, είναι αυτές de facto. Δηλαδή δεν μπορείς να αλλάξεις. Με τα τυριά θα παίξετε. Τις άλλες λεπτομέρειες ξέρετε για να είναι αφράτη, μην την πιέζετε πολύ. Και αν θέλετε, εγώ έβαλα από πάνω λαδάκι για να γίνει πιο ωραίο χρώμα και πιο κρατσανιστό. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, αν δεν θέλετε να βάλετε λάδι καθόλου, μην το βάζετε. Δεν νομίζω ότι θα χρειαστεί να σας πω πώς θα το συντηρήσουμε, γιατί αυτό τρώγεται ζεστό και φεύγει. Άντε maximum από τώρα, για το πρωί με καφέ ή με το τσάι ή με το πρωινό σας μπορείτε να το φάτε. Αλλά μια καλή ιδέα είναι να έχετε τα υλικά σας έτοιμα και να το κάνετε το πρωί πριν το πρωινό. Θέλει 35 λεπτά ψήσιμο και maximum 10 λεπτά η προετοιμασία. Άντε 1/4. Θέλετε, άντε, ξέρω εγώ, maximum 1 ώρα θα χρειαστείτε πριν το πρωινό να το κάνετε. Τι είναι 1 ώρα. Λοιπόν, εγώ εδώ τελείωσα. Σας περιμένω και στο άλλο κανάλι. Σήμερα βγαίνει ένα βίντεο πάρα πολύ ωραίο. Και αν σας ενδιαφέρει το τραγούδι θα βρείτε πάρα πολλά μυστικά, πολλές βοήθειες, πολλές βοηθητικές ασκήσεις και λοιπόν και αυτό που επίσης για το κανάλι αυτό έχουν πέσει πάρα πολλοί προβολές, κορίτσια, πάρα πολύ. Πολύ κόσμο έχω, αλλά προφανώς ή δεν το βλέπουν ή δεν τους έρχονται οι ειδοποιήσεις ή το βλέπουν και δεν βάζουν το like. Λοιπόν, όλα αυτά παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Εδώ που έφτασα στους 41.000 εγγεγραμμένους, άντε να προχωρήσουμε, κορίτσι, να πάμε στα 100, να πάρουμε αυτή τη πλακέτα, λοιπόν, του YouTube. Εδώ εγώ τελειώνω. Σας εύχομαι καλή εβδομάδα με υγεία. Μην ξεχάσετε like, αν δεν είστε εγγεγραμμένοι, θα χαρώ για την εγγραφή, μοιράζεστε το βίντεο και μου γράφετε σχόλιο. Αν βαριέστε, μία καρδούλα. Αν βαριέστε την καρδούλα, μία φατσούλα. Αν βαριέστε τη φατσούλα, μου βάζετε ένα λουλουδάκι. Λοιπόν, σας φιλώ όλους, σας αγκαλιάζω όλους. Ήμασταν στο Melody of Fest, όχι Αλμπίνα τρέχει.
το Πελοπίδα, το κοτέτσι, τη Λίζα, τη Μουρλίζα. Έλα, ανέβα παιδί, ανέβα. Και τη Λίζα, μασκότ της εκπομπής, σας φιλούμε και σας στέλνουμε την αγάπη μας και μια τεράστια αγκαλιά. Γεια σας.